Ξεκίνησε η διαδικασία υποβολής αιτήσεων στην ηλεκτρονική πλατφόρμα της ΑΑΔΕ για το επίδομα θέρμανσης. Και οι ενδιαφερόμενοι δικαιούχοι μπορούν να μπουν και να υποβάλουν την αίτηση τους έως τις 11 Ιανουαρίου. Η βασική διαφορά του φετινού επιδόματος σε σχέση με άλλες χρονιές είναι ότι δεν επιδοτείται μόνο το πετρέλαιο θέρμανσης αλλά φυσικό αέριο και υγραέριο. Επίσης, όσοι κατοικούν σε συγκεκριμένες ορεινές περιοχές της χώρας έως 2.500 κατοίκους μπορούν να λάβουν επιδότηση για τη χρήση καυσόξυλων ή πέλε εφόσον τηρούν τα εισοδηματικά και περιουσιακά κριτήρια. Φέτος το επίδομα θέρμανσης θα κυμαίνεται από 80 έως και 650 ευρώ. Οι δικαιούχοι επιλέγουν τον οικισμό τους ανάμεσα σε περίπου 13.000 για τους οποίους έχει γίνει καταγραφή θερμοκρασιών, οι οποίες αποτελούν το κλειδί για τον υπολογισμό του επιδόματος. Πιο συγκεκριμένα, θα επιλέξουν τον ταχυδρομικό κώδικα της περιοχής της κύριας κατοικίας τους, ο οποίος θα έχει έναν συντελεστή. Βάσει αυτού θα καθορίζεται το τελικό ύψος της επιδότησης που θα δικαιούνται να λάβουν. Το ποσό θα γίνει γνωστό στους δικαιούχους όταν ολοκληρωθεί η διαδικασία. Μάλιστα για το ζήτημα αυτό αναμένεται να εκδοθεί σχετική υπουργική απόφαση. Δείτε εδώ αναλυτικά τα βήματα για την αίτηση. Με αφορμή την έναρξη της διαδικασίας υποβολής των αιτήσεων, η ΑΑΔΕ δημοσίευσε 13 συχνές ερωτήσεις και τις αντίστοιχες απαντήσεις με χρήσιμες οδηγίες προς τους δικαιούχους. Ερώτηση. Με ποιους κωδικούς εισερχόμαστε στην εφαρμογή δικαιούχων του επιδόματος θέρμανσης? Απάντηση. Α. Οι πιστοποιημένοι χρήστες των ηλεκτρονικών υπηρεσιών συνδέονται χρησιμοποιώντας τους κωδικούς πρόσβαση στο TaxisNet. Β. Οι χρήστες που δεν διαθέτουν κωδικούς πρόσβασης TaxisNet θα ταυτοποιούνται εναλλακτικά δίνοντας α. Φ. Μ. Και αριθμό ειδοποίησης κάποιας από τις πράξεις προσδιορισμού φόρου δήλωσης φορολογίας εισοδήματος φυσικών προσώπων των τελευταίων 5 ετών. Εάν δεν θυμάστε τους κωδικούς πρόσβασης και τυχαίνει το όνομα χρήστη username να ταυτίζεται με τον α. Φ. Μ. σας, τότε δεν μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τον εναλλακτικό τρόπο σύνδεσης. Γι' αυτό θα πρέπει να ανακτήσετε τον κωδικό πρόσβασή σας μέσω των σχετικών διαδικασιών. Ερώτηση. Μέχρι πότε έχω προθεσμία υποβολής αίτησης εκδήλωσης ενδιαφέροντος για να ενταχθώ στο Μητρό Δικαιούχων Επιδόματος Θέρμανσης? Απάντηση. Μέχρι 11 Ιανουαρίου 2021. Ερώτηση. Πόσες αιτήσεις μπορώ να υποβάλω για το επίδομα θέρμανσης της περίοδου 2020-2021? Απάντηση. Μπορείτε να υποβάλλετε όσες αιτήσεις θέλετε μέχρι την 1η Ιανουαρίου 2021 όπου λήγει η προθεσμία υποβολής αιτήσεων, όμως μόνο η τελευταία υποβληθήσα αίτηση σας θα είναι σε ισχύ. Οι αιτήσεις θα πρέπει να αφορούν μόνο την κύρια κατοικία σας. Πρόσοχη. Κάθε νέα αίτηση ακυρώνει την προηγούμενη. Ερώτηση. Ποιες αγορές καυσίμου θέρμανσης θα συμμετέχουν στο επίδομα της περίοδου 2020-2021? Απάντηση. Οι αγορές που πραγματοποιούνται από 1η Οκτωβρίου 2020 έως και 28 Φεβρουαρίου 2021 και ειδικά για το πετρέλαιο θέρμανσης από 15 Οκτωβρίου 2020 που άρχισε η διάθεση του. Ερώτηση. Τα τετραγωνικά μέτρα της οικίας μου επηρεάζουν το ποσό του επιδόματος? Απάντηση. Όχι. Ερώτηση. Ο προμηθευτής πετρελαίου δεν μου έδωσε στοιχεία για να υποβάλω αίτηση χορήγησης επιδόματος. Πώς θα γίνει η διασταύρωση των στοιχείων? Απάντηση. Ο προμηθευτής πετρελαίου δεν δίνει σε εσάς στοιχεία για την υποβολή της αίτησής σας. Αντιθέτως, εσείς δίνετε σε αυτόν τον α. Φ. Μ. αγοραστή και τον αριθμό παροχής ρεύματος τα οποία θα εκδώσει το παραστατικό αγοράς πετρελαίου θέρμανσης. Μετά την έκδοση του παραστατικού, το κάθε μέλος ΔΙ. ΠΕ. ΘΕ. Αριστερή παρένθεση. Πρατηριούχος. Υποχρεούται να υποβάλει ηλεκτρονικά στην υπηρεσία μας το παραστατικό εντός 14 ημερών. Στο οποίο αναγράφονται τα λίτρα αγοράς πετρελαίου θέρμανσης, ο α. Φ. Μ. αγοραστή και ο αριθμός παροχής ρεύματος της οικίας. Αυτά που πρέπει να προσέξετε είναι: αν πρόκειται για μονοκατοικία, την σωστή αναγραφή του α. Φ. Μ. που αντιστοιχεί στους κωδικούς TaxisNet με τους οποίους θα υποβληθεί η αίτηση στην εφαρμογή του επιδόματος πετρελαίου θέρμανσης και τη σωστή αναγραφή του αριθμού παροχής ρεύματος της μονοκατοικίας σας. Αν πρόκειται για πολυκατοικία, την σωστή αναγραφή του α. Φ. Μ.
Διαχειριστή, εκπροσώπου που αντιστοιχεί στους κωδικούς τάξης NET με τους οποίους θα δημιουργηθεί το προφίλ της πολυκατοικίας στην εφαρμογή του επιδόματος πετρελαίου θέρμανσης ή του α. Μη πολυκατοικίας εφόσον έχει εκδοθεί τέτοιος και έχει δηλωθεί από το διαχειριστή στο σχετικό προφίλ. Ερώτηση 7. Και την σωστή αναγραφή του κοινόχρηστου αριθμού παροχής ρεύματος της πολυκατοικίας. Ερώτηση. Τι πρέπει να κάνει ο διαχειριστής σε ό,τι αφορά στην εφαρμογή διαχείρισης χιλιοστών θέρμανσης μιας πολυκατοικίας. Απάντηση. Η εφαρμογή διαχείρισης χιλιοστών θέρμανσης πολυκατοικίας απευθύνεται στους διαχειριστές των πολυκατοικιών και σε εκπροσώπους κτισμάτων όπου υπάρχουν περισσότερες από μία κατοικίες, ολιγοκατοικίες, και για τις οποίες υπάρχει κοινός καυστήρας. Ο διαχειριστής, εκπρόσωπος εισάγει τα στοιχεία των διαμερισμάτων της πολυκατοικίας, ολιγοκατοικίας, καθώς και τα χιλιοστά συμμετοχής κάθε ενός από αυτά στις δαπάνες θέρμανσης. Χιλιοστά θέρμανσης. Αλλαγές στα παραπάνω στοιχεία μπορεί ο διαχειριστής να πραγματοποιήσει μόνο πριν ενεργοποιήσει τη δυνατότητα πληρωμής. Είναι υποχρεωτικό να δηλωθούν τα χιλιοστά συμμετοχής σε δαπάνες θέρμανσης για όλα τα διαμερίσματα μιας πολυκατοικίας για να δημιουργηθεί η συνολική εικόνα της. Ανοιχτά κλειστά τα οποία ανήκουν σε φυσικά ή νομικά πρόσωπα. Θα πρέπει να συμφωνήσετε σε μια κατανομή που θα ισχύει για όλο το χρόνο. Το σύνολο των χιλιοστών των διαμερισμάτων πρέπει να είναι 1000, ώστε να μπορεί να ενεργοποιηθεί και η δυνατότητα πληρωμής. Μπορείτε να ενεργοποιήσετε τη δυνατότητα πληρωμής όταν θα έχει υποβληθεί έστω και μία αίτηση δικαιούχου. Αυτό το διαπιστώνετε από την ένδειξη. Υπάρχει αίτηση στα δεξιά των στοιχείων του διαμερίσματος. Αν πρόκειται για αλλαγή διαχειριστή ενδιάμεσα της περίοδου του επιδόματος θέρμανσης, δείτε σχετική. Ερώτηση 10. Στα παραστατικά των αγορών καυσίμου θέρμανσης τα στοιχεία του α, μη και του αριθμού κοινόχρηστης παροχής ρεύματος θα πρέπει να ταυτίζονται με αυτά τα οποία έχετε εισάγει στην εφαρμογή διαχείρισης χιλιοστών θέρμανσης. Σε περίπτωση που έχει εκδοθεί α, μη για την πολυκατοικία και θέλετε τα παραστατικά αγοράς καυσίμου θέρμανσης να εκδίδονται σε αυτόν τον α, μη, θα πρέπει να ορίσετε τον α και του αριθμού κοινόχρηστης παροχής ρεύματος θα πρέπει